1-0 προηγούνται οι μαχητές στο σημερινό αγώνισμα της επικοινωνίας. Επόμενοι παίκτες είναι ο Γιώργος Γρανιώτης για τους διάσημους και ο Κωνσταντίνος Βασάλος για τους μαχητές. 3, 2, 1. Ξεκίνησαν οι δύο παίκτες. Γρήγορα μέσα από τα πρώτα εμπόδια από αυτές τις ξύλινες πόρτες. Και ο Κωνσταντίνος ανεβαίνει πρώτος σε αυτήν την σκάλα που πρέπει να ανέβουν, να κατέβουν συνέχεια οι παίκτες. Να πιάσουν την τροχαλία. Γλιστράει ο Γρανιώτης. Πέφτει, χάνει αρκετό χρόνο. Και ο Κωνσταντίνος έχει πάρει μια μικρή διαφορά για την ώρα. Η οποία από ό,τι φαίνεται όμως με την ταχύτητα που πηγαίνει ο Κωνσταντίνος και τα λάθη που συνεχίζει να κάνει ο Γρανιώτης μεγαλώνει. Τώρα ο Κωνσταντίνος φτάνει στην αρχή της δεύτερης διαδρομής που ξεκινάει από την σκάλα, το εμπόδιο της σκάλας και τραβάει προς τα πίσω την τροχαλία. Ο Κωνσταντίνος πέφτει πάλι μέσα στην πισίνα, παίρνει το δεύτερο κρίκο του και συνεχίζει προς τον τερματισμό. Βλέπουμε και το μεγάλο εμπόδιο που υπάρχει στο τέλος της διαδρομής, που δεν δυσκολεύει βέβαια πολύ τους παίκτες, θέλει απλά προσοχή. Ο Κωνσταντίνος πετάει το πρώτο του δισκάκι, αστοχή, αστοχή και στο δεύτερο. Ο Γρανιώτης σιγά σιγά έρχεται προς τον τερματισμό. Τώρα σκοράρει ένα δισκάκι. Ο Κωνσταντίνος πρέπει να σκοράρει ένα ακόμα στον άλλο στόχο. Ο Γρανιώτης έχει ρίξει δύο βολές, αλλά αστοχή. Γρήγορα, έλα πίσω. Έλα πίσω, ρε. Σκοράρει τώρα και μία βολή ο Γρανιώτης. Θέλει ακόμα μία και αυτός. Μία θέλει και ο Κωνσταντίνος, ο οποίος έχει βάλει ένα δισκάκι, αλλά δυσκολεύεται με το δεύτερο. Και τώρα είναι η σειρά του Γρανιώτη. Τώρα ο Κωνσταντίνος συνεχίζει να πετάει τις βολές του, αλλά είναι άστοχες και σκοράρει τελικά και το δεύτερο δισκάκι και δίνει την νίκη στους μαχητές, κάνοντας το 2-0. 1, 2, 3, Λάουρα, η καλύτερη βολή για μένα είναι να το πιάσεις και να το ρίξεις έτσι. Γιατί θα σε ξελίσει κανονικά αυτό, μπορεί να σου γίνει το αδάφυνα και πηγαίνει έτσι που πήγαιναν τον νου. Ξέρω δεν πήγαινε πολύ. Αν δείτε ότι μπορεί να το κάνετε αυτό, ρίξτε κανονικά. Ξέρω δεν πήγαινε πολύ. Αριστερό. Πρώτο που έβαλε αριστερά, πήγαινε. Αριστερά πήγαινε. Πάμε σοβαρή. Αριστερά πήγαινε. Σε ταχύτητα. Μόνο τα πρώτα δύο πήγανε στο γάμο. Το λάθος του αν τα πετάς έτσι είναι ότι μπορεί να καθίσουν και να μην γίνουν καν και να πέσουν μέσα και να σου κάνουν φάουλ, ενώ έτσι σίγουρα θα γυρίσουν. Άρα δοκιμάστε να παίξεις από κάτω. Ναι, και εγώ αυτό είπα. Έτσι. Εντάξει, από κάτω. Να σου πω γιατί στο έτσι τα είδες κάθονται και τσουλάνε και δεν γυρνάει. Κάνουνε φάλτσα. Πήγαν να πούν κατευθείαν φάουλ. Πάμε, ένα μαχητές! Πάμε! 1, 2, 3, μαχητές! Πάμε να survivors. Κάθε ένας θα νιώθω. Για τα βγάλω. Έχασα μαγιώτη με το σώπρακο είναι. Με τον κολλές. Έχασε το μαγιώτη. Έλα με το string. Δες μου λίγο. Το βλέπω. Πού φύγε το μαγιό ρε φίλε, δεν υπάρχει.
Και είναι μπες και η θάλασσα είναι μπες και αντιβρέστε τώρα. Hey, please take a photo of this. Raise a highlight on the game. Photo, please. Έτσι για το κοινό σου. Ο Μπόρις. Σ' αγαπάω. Παίξε έτσι. Έχεις κοινό. Νόμιζα να το παίξω. Τι θα το κάνουμε, τι θα το κάνουμε. Τι έγινε, τι ψάχνουμε? Έφυγε το μαγιό, ευτυχώς φοράω βρακί από μέσα. Το βρακί δεν μπορούμε να σας το δείξουμε, αλλά ναι. έχουμε χάσει το μαγιό του Χρανιώτη, που σημαίνει ότι μάλλον θα πρέπει να τα αλλάξουμε, εκτός αν το βρει ο Σπαλιάρας που κάνει τον ήρωα. Είναι το ίδιο χρώμα με το χωμάτι με τη θάλασσα. Ωραία, καινούριο μαγιουδάκι για τον Χρανιώτη. Ένα μαγιό. Τι χρώμα θες? Μ' άρεσε, μου πήγαινε το μπέζ. Ένα λιλά για τον Γιώργο. Καλά που φοράει από κάτω κάτι. Πάμε παρακάτω. Εσύ το άτομο προσφέρει. Είμαστε στο 2-0 και σε ένα πολύ σημαντικό σημείο του σημερινού αγώνα, αφού ο φίλος Χρανιώτης δεν έχει μαγιό πλέον. Ένα χειροκρότημα. Πήγε μετά τον αγώνα του να δροσιστεί λίγο και γύρισε χωρίς μαγιό. Τώρα υπάρχουν δύο επιλογές. Μπορούμε να σου φέρουμε καινούργιο μαγιό ή αν θες μπορεί να αγωνιστεί.